φωνές προσπάθησαν να με πάρουν εχθές. Σκοτεινιάσαν τα πάντα και τώρα εσύ τι λες. Προσπάθειες κατάκτησης, αγώνα και φροντίδας. Σήμερα θα μοιάζε με το χαμό της Ατλαντίδας. Ελπίδα μηδαμινή σε αυτή την ιστορία. Αυτό είναι που μας πρόβαλαν μέσα από τα βιβλία. Γιατί του χθες μεγάλε διαφέρουν. Γι' αυτό ποτέ το σύστημα δεν θα επαναφέρουν. Δεν είναι πως δειλιάζουνε, αυτοί αυτό το θέλουν. Να κρατάνε το λαό στην τελευταία θέση, βγάζοντας την παιδεία και τη θρησκεία απ' τη μέση. Ξέρουνε που να χτυπούν, αλλά τι να μας πούν, αφού όλα τα έχουνε και δεν ανησυχούν. Δεν νοιάζονται για τίποτα, μόνο η παρτάρα τους. Γι' αυτό πτυχία και λεφτά βάλτε τα στην κολάρα τους. Ανεξάρτητα από θεσμικές πολιτικές προθέσεις, υπάρχουν κάποιοι που πίνουν κι άλλοι με καταθέσεις. Να εξαλείψουν προσπαθούν και καταπατούν. Να έχουν φράγκα, δηλαδή να μασονοποιηθούν, αντί να ενωθούν. Κι όλοι μπορούνε να ζουν κι αυτοί σαν άνθρωποι κι όχι απλά να ζουνε. Και τέλει η διαφορά είναι μόνο μία, ο ένας που έχει καρδιά και ο άλλος ακαρδία. Κατεστραμμένες μέρες καταστροφής σου επιβλήθηκαν και σου πάνε το πως να ζεις. Εχθροί πλησίασαν που ήταν αγενείς. Η μάστιγα απλώνεται μη την δικαιολογείς. Και συνεχίζεται να σε πονάει ακόμα. Και εσύ να προσαρμόζεσαι να ζεις μέσα στη βρώμα. Για δυνατότητα απόφυγης ελπίζεις. Προσπάθεια αγώνα θέλει, έτσι την κερδίζεις. Οι στίχοι που δεν μπόρεσες ποτέ να περιγράψεις. Τα λόγια που δεν άφησες ποτέ να γίνουν πράξεις. Δεν πίστεψες στον εαυτό σου, ήθελες να αλλάξεις. Συνέχεια μαυρίλα βλέπεις όπου κι αν κοιτάξεις. Οι στίχοι που δεν μπόρεσες ποτέ να περιγράψεις. Τα λόγια που δεν άφησες ποτέ να γίνουν πράξεις. Δεν πίστεψες στον εαυτό σου, ήθελες να αλλάξεις. Συνέχεια μαυρίλα βλέπεις όπου κι αν κοιτάξεις. Is that how you want to be remembered? Last chance to look at me, Akbar. Ha!